Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, για την κατανόηση. Όπως όλοι γνωρίζετε, εγώ είμαι φιλοξενούμενος στην Επιτροπή, όμως λόγω της σοβαρότητας του νομοσχεδίου είμαστε υποχρεωμένοι να συνεισφέρουμε στην πολιτική διαβούλευση η οποία γίνεται μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, καταθέτοντας από κοινού με τον συνάδελφο της Νέας Δημοκρατίας μια ολοκληρωμένη πρόταση σε ό,τι αφορά κάποιες σκέψεις, απόψεις και προτάσεις που έχουν να κάνουν με την βελτίωση του χωροταξικού σχεδίου. Με την ευκαιρία αυτή και στα πλαίσια του χρόνου τον οποίο έχω, θεωρώ αυτονόητη πολιτική υποχρέωση να καταγράψω κάποιες σκέψεις. Και η πρώτη σκέψη η οποία μου έρχεται στο νου είναι η εξής. Ήταν άραγε αναγκαίο, είχε ανάγκη η χώρα? Αυτονόητο είναι το ερώτημα και ρηματικό είναι το ερώτημα και δεν περιμένει και απάντηση βέβαια. Αν ήταν αναγκαία η πρωτοβουλία αυτή του Υπουργείου ΠΕΧΟΔΕ και της κυβέρνησης να προχωρήσει στην θεσμοθέτηση ενός χωροταξικού σχεδίου. Αυτονοήτως ναι. Και γιατί κάνω αυτή την ερώτηση και δίνω και αυτή την απάντηση στη σχηματική? Διότι ακούγεται μεταπιτάσεως στα πλαίσια της πολιτικής αντιπαράθεσης διάφορα πράγματα που έχουν να κάνουν κυρίως με την αρτιότητα του σχεδίου αυτού. Και αναρωτιέμαι το εξής. Αφού ήταν απαραίτητο, γιατί άραγε τα πολιτικά κόμματα, τα όσα κόμματα αντιδρούν, και από ό,τι καταλαβαίνω αντιδρούν όλοι της αντιπολίτευσης, όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης, δεν πήραν μια πρωτοβουλία στο αυτονόητο, που δεν ήταν τίποτα άλλο παρά η κατάθεση προτάσεων από πέρσι, 1,5 χρόνο τώρα που έχει ξεκινήσει η διαδικασία αυτή, να καταθέσουν κάποιες προτάσεις, οι οποίες να διορθώνουν, αν θέλετε, τις αυλεψίες ή τις πλημέλειες της κυβερνητικής πρότασης. Το να θέλει κάποιος να πει ένα όχι είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορεί να βρει οποιοδήποτε επιχείρημα και να το καταγράψει. Η μεγάλη αλήθεια βέβαια είναι όμως ότι είναι μια τρομακτική σημασίας αναγκαία πρωτοβουλία η οποία θα βάλει με απλές λέξεις ένα νοικοκυριό στην υπόθεση αυτή. Όσοι έχουμε διακονήσει δημόσιους τομείς, κυρίως αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού, έχουμε αντιμετωπίσει τεράστια προβλήματα σε ό,τι αφορά την έλλειψη του χωροταξικού σχεδίου. Από την απλή υποδομή μιας μικρής κοινότητας, ενός μικρού δήμου, μέχρι τις μεγάλες επεμβάσεις που έχουν να κάνουν με τον τουρισμό ή την οποιαδήποτε άλλη μορφή ανάπτυξη. Θέλω να καταθέσω εδώ το εξής. Η έλλειψη χωροταξικού σχεδιασμού, η προστασία του πολιτιστικού περιβάλλοντος και του φυσικού περιβάλλοντος, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ενθυμούμε επί 3-4 χρόνια προκειμένου να χωροθετηθεί η Μαρίνα Μορεμβασίας, που είναι κάτι αυτονόητο για όλους μας. Το αναφέρω ως παράδειγμα, όχι για να κάνω μια έκθεση προσωπικών πεπραγμένων οποιασδήποτε άλλης διαδικασίας. Ταλαιπωριόταν δήμαρχοι, κοινοτάρχες, νομάρχες, υπουργοί, υφυπουργοί από την αντίληψη, από την έλλειψη χωροταξίας αφενός και από την ιδιοκτησιακή αντίληψη των υπηρεσιών της αρχαιολογίας ότι ξέρετε κάτι, η Μαρίνα Μορεμβασίας που είναι απέναντι έχει οπτική επαφή με το κάστρο, άρα δεν πρέπει να γίνει. Και με αφορμή αυτή την παρατήρηση, κύριε Υφυπουργέ, ήθελα να σας πω ότι η πρόληψη την οποία έχετε κάνει σε ό,τι αφορά την προστασία του φυσικού και πολιτιστικού περιβάλλοντος, θα πρέπει να μπουν και κάποιοι κανόνες στην ιδιοκτησιακή αντίληψη, την οποία έχουν κάποιοι υπηρεσιακοί παράγοντες του Υπουργείου Πολιτισμού, σχετίζεται με το ΚΑΣ, σε ό,τι αφορά τις ζώνες αυτές. Αν προχωρήσουν οι ζώνες αυτές προστασίας χωρίς δημόσια διαβούλευση, χωρίς να περνάει και από τη Βουλή ή από τους τοπικούς φορείς, φοβάμαι πολλές φορές μπορούμε να οδηγηθούμε σε ερημοποίηση κάποιων περιοχών της χώρας. Συνεχίζω λέγοντας κάτι άλλο. Εγώ δοκίμασα πολύ μεγάλη ικανοποίηση διαβάζοντας και ακούγοντας τον αρμόδιο Υπουργό και τους συνεργάτες του, τους Υφυπουργούς και τον Γενικό Γραμματέα, λέγοντας ότι έχουν βάλει ένα στόχο. Λέει ότι σε 5 χρόνια θα πρέπει να έχει τελειώσει η διαδικασία των αποχετεύσεων και των βιολογικών καθαρισμών. Άρα ποιος μπορεί να διαφωνήσει σε αυτό ή ποιος μπορεί να μην προσθέσει ότι ναι, αλλά να εξασφαλιστούν και αναγκαίοι όροι και προϋποθέσεις, χρηματοδοτικοί όροι και προϋποθέσεις στους τοπικούς φορείς υλοποίησης. Άρα ποιος μπορεί να διαφωνήσει ότι εντός μιας τετραετίας θα πρέπει να ολοκληρωθεί το δασολόγιο. Άρα ποιος μπορεί να διαφωνήσει ότι μέχρι τέλος του έτους θα πρέπει να σταματήσει αυτή η ανεπίτρεπτη διαδικασία που συμβαίνει με τους χώρους ανεξάρτητης, με τους ΧΑΔΑ. Άρα ποιος μπορεί να διαφωνήσει με την ανακύκλωση, ότι θα πρέπει να αυξηθεί στο 64%. Άρα ποιος μπορεί να διαφωνήσει με το γεγονός ότι θα πρέπει να επεκταθούν οι χώροι προστασίας στην Natura.
Άρα και τελικά ποιος μπορεί να διαφωνήσει ότι εντός μιας τετραετίας θα πρέπει να ολοκληρωθεί η διαδικασία της διοικητικής μεταρρύθμισης στο δημόσιο τομέα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η σύνδεση του χωροταξικού σχεδίου με όλες αυτές τις πολιτικές τις οποίες ακροθυγώς ανέφερα, με βάση τον πλειασμό καταθέσω κάποιες σκέψεις. Άρα για αυτά τα οποία σχεδιάζουμε και θα αποφασίσει τελικά η Ολομέλεια της Βουλής, έχουν σχέση, έχουν συμβατότητα με αυτά τα προβλέπει το διοικητικό σύστημα της χώρας. Υπάρχει ένα δεδομένο ότι υπάρχουν δύο βαθμοί αυτοδιοίκησης, ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός, έτσι όπως προβλέπει το Σύνταγμα. Το μεγάλο πολιτικό πρόβλημα το οποίο υπάρχει είναι σε τι βαθμό το πολιτικό σύστημα, γιατί περί αυτού πρόκειται, είναι διατεθειμένο να προχωρήσει σε μια ευρεία αποκέντρωση, μεταφέροντας πολιτική εξουσία στους αυτοδιοικητικούς θεσμούς. Εκεί είναι το κρίσιμο σημείο για όλους μας και εκεί είναι η μεγάλη ευθύνη όλων μας. Όποιος δεν έχει ανασφάλεια, είτε πολιτικό κόμμα είναι, όποιος δεν έχει ανασφάλεια, είτε πρόσωπο είναι, βουλευτής είναι, υπουργός είναι, θα πρέπει να καταλάβει ότι σήμερα, στην εποχή την οποία ζούμε, οι ανάγκες της χώρας, οι ανάγκες να εναρμονιστούμε επιτέλους με τα ευρωπαϊκώς προβλεπόμενα θα πρέπει να μας οδηγήσουν στο να ξεπεράσουμε αυτό το μεγάλο σκόπελο, και θα σας πω τι εννοώ, της άρνησης, του φόβου μεταφοράς πολιτικής εξουσίας στους αυτοδιοικητικούς θεσμούς. Είναι βέβαιο ότι ο πρώτος βαθμός θα είναι η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού, οι Δήμοι. Όμως οι Δήμοι θα πρέπει να το δούμε ευρύτερα, όχι στα πλαίσια μόνον μιας μείωσης του αριθμού των Δήμων, αλλά κυρίως μέσα από μια διαδικασία η οποία θα έχει να κάνει και με την ενδοδημοτική αποκέντρωση, με την μείωση του ρόλου του Δημάρχου, το σύστημα είναι δημαρχοκεντρικό, με την ενίσχυση του ρόλου των Δημοτικών Συμβουλίων, με την ενδοδημοτική αποκέντρωση που έχει να κάνει με την ενίσχυση του ρόλου των Προέδρων των Δημοτικών Διαμερισμάτων, μια επαναφορά, αν θέλετε, του συστήματος του κοινοτικού μέσα από τη διαδικασία του Δημοτικού Συμβουλίου, που θα δίνει τη δυνατότητα και στους Προέδρους των Δημοτικών Διαμερισμάτων να έχουν ένα αποφασιστικό λόγο για την αντιμετώπιση καθημερινών προβλημάτων. Το δεύτερο που έχω να κάνω, να θίξω, είναι ότι το εύρος της περιφέρειας, το εύρος του δεύτερου βαθμού, σίγουρα θα πρέπει να πάει σε επίπεδο περιφέρειας. Το τι μορφή θα έχει, νομίζω, μέσα από την πολιτική διαβούλευση θα βγει. Όμως, θα κλείσω με το εξής. Κανείς μας δεν σκέφτεται και δεν κουβεντιάζει, γιατί ο δημόσιος διάλογος έχει αρχίσει, τι θα γίνει με τις κρατικές υπηρεσίες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ακραδάτως πιστεύω ότι θα πρέπει να επαναξετάσουμε και πάλι το ενιαίο και της πολιτικής διοίκησης του κάθε νομού, γιατί ο νομός ως διοικητικό μόρφωμα θα εξακολουθήσει να υπάρχει, κυρίως μέσα από τη διαδικασία ελέγχου και διοίκησης των κρατικών υπηρεσιών που εκ του Συντάγματος και των νόμων δεν μπορούν να μεταφερθούν, παρότι προβλέπει το Σύνταγμα. Κάποιες από αυτούν υπάρχει δυνητική ευκαιρία να μεταφερθούν σε αυτοδιοικητικούς φορείς, ότι η διοίκηση αυτών των υποθέσεων, δηλαδή ο διοικητής του νοσοκομείου, ο διοικητής της χωροφυλακής, ο διοικητής του πυροσβεστικού σώματος, ο έφορος, ο αρχαιολόγος, ο δασάρχης, όλοι αυτοί τελούν υπό την πολιτική ηγεσία του εκάστοτε υφυπουργού. Άρα υπάρχει κάποια κυρία συνάδελφος ή κάποιος που να πιστεύει ότι αυτές οι κρατικές υπηρεσίες, αυτού του σκληρό κράτος, ελέγχονται και διοικούνται, ελέγχονται με την καλύτερη ειρωνία. Σε καμιά περίπτωση. Άρα η θέση μου είναι, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, η θέση μου είναι ξεκάθαρη, ότι θα πρέπει να βρούμε μέσα στα πλαίσια και της χωροταξικής πρόβλεψης που υπάρχει προθεσμιακά για την αρμοδιότητα του Υπουργείου Εσωτερικών, να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε και αυτά τα προβλήματα. Κλείνοντας, κύριε Πρόεδρε, και αφού σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία, θα ήθελα να πω ότι στα πλαίσια του διαλόγου, όπως σας είπα και νωρίτερα, αξιότιμοι κύριε Υπουργέ, μαζί με τον συνάδελφο της Λακωνίας, τον κύριο Σκανδαράκη, έχουμε καταθέσει μια γραπτή πρόταση, την οποία την καταθέτω στα πρακτικά, σας την έδωσα ήδη εδώ, η οποία, την έχω δει στον κύριο Υφυπουργό, η οποία έχει την αξία, μόνο σε τίτλο, δεν θα κάνω ανάλυση. Για τους εθνικούς Ολοκληρώστε, η πρόταση είναι κατατεθειμένη, δεν χρειάζεται ανάλυση. Να μην την αναλύσω. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την κατανόησή σας και εύχομαι, αξιότιμοι κύριε Υφυπουργέ, να αντιμετωπιστεί με το θετικό τρόπο που σε επίπεδο προδικαστικό μας έχετε πει. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Αποστολάκο. Το λόγο έχει ο συνάδελφος ο κύριος